την πραγματικότητα που έχουμε δώσει. Αλλά πλέον το μετσογόνο για την Ελλάδα είναι pop. Είναι ανοιχτή, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Πρέπει να την κλείνουμε γιατί περνάνε στοιχεία από τη μία αποθήκη στην άλλη και είναι το μειονέκτημά μας. Κλείστε την πόρτα, μην βγαίνετε έξω, πρέπει να κλείσετε την πόρτα λίγο. Και μας αλλάζει τη χλωρίδα. Ακόμη και εμείς αυτά είναι ζωντανοί οργανισμοί. Για να μπορέσει να διατηρηθεί αυτή η πρωτεΐνη 30-40 μήνες και 50 μήνες που έχουμε τα τυριά μας εδώ μέσα, πρέπει να υπάρχει μια ζωή μέσα να κρατάει όλη αυτή την πρωτεΐνη. Έστω και μια κουταλιά τυνούμε, δεν χρειάζεται να φάμε ένα γιαούρτι για να σταθούμε καλύτερα. Μία κουταλιά. Μία κουταλιά φτάνει. Όπως φτάνει επίσης και ένα κομμάτι 6 γραμμάρια από ένα καλό τυρί. Τι σημαίνει το καλό τυρί? Ας πούμε, στο μετσογόνο θα σας πω, η χλωρίδα του μέσα μπορεί να αντέξει στο μάχη μας για 6 μήνες. Θα σας πω και το άλλο επίσης. Δηλαδή να φας και να αντέξει για 6 μήνες. Και ας έχεις πιει κοκακόλα, ας έχεις πιει και τα ποτάκια, στο παθαίνει τίποτα, είναι ανθεκτικό, τότε το έχουμε περάσει από όλα τα τεστ. Να πάρουμε διαφορετικά τα χαρακτηριστικά του γάλακτος. Και γι' αυτό υπάρχει και η λέξη απογαλακτισμός. Όταν απογαλακτίζονται τα θηλαστικά, σημαίνει ότι το ένζυμο αυτό σταματάει να υπάρχει. Άρα, όταν πίνουμε γάλα, αν δεν γίνει τυρί, δεν παίρνουμε καμία στην πραγματικότητα ουσία, τίποτα, απλά φουσκώνουμε, δυσκολεύουμε τον οργανισμό μας, του βάζουμε λακτόζη, ζάχαρα και πολλοί έχουν δυσανεξία. Και το δεύτερο είναι ότι εμείς δεν βάζουμε ποτέ το γάλα σε παγολεκάνες να αναπτυχθούν τα ψυχότροφα που όλοι είναι δηλαδή δεν μπορούν να μην το βάλουν. Εμείς δουλεύουμε 365 μέρες το χρόνο, οι εταιρείες γενικότερα προσπαθούν να δουλεύουν πενθήμερα και όχι Σαββατοκύριακα για να μην πληρώνουν, για να είναι κερδοφόρες κτλ. Οπότε το γάλα στο Σαββατοκύριακο μεταφέρει Δευτέρα Τρίτη, το γάλα της Δευτέρας του Κροτάφη και πάει λέγοντας. Αυτό είναι πρόβλημα ή έτσι λέμε, λίγα καλά λένε, είναι κορεσμένα και βέβαια είναι κορεσμένα.